Λοιπόν μαλάκες, το Συμβούλιο του Σχίστου Πουτσού είναι σε εξέλιξη. Ποιος θα πάρει το δαχτυλίδι στο μαλακισμένο το βουνό? Ποιος θα γαμίσει την κολότρυπα του Σάουρον? Ποιος μαλάκας θα το κάνει αυτό? Ποιος είναι αρκετά πουτσαράς για να δώσει αυτό το δώρο στον Πούστη το Σάουρον? Εγώ, Πούστης ο μαλάκας ο κοντός, θα χώσω τον ωραίο μου πούτσο στον κόλλο αυτού του αρχηγού, του ωραίου του μαλάκα του Σάουρον. Να το δώρο του δαχτυλιδιού. Πώς μαλακίσει ο πας. Διαφωνώ. Με συγχωρείτε. Θα ήθελα και εγώ να το γαμίσω. Οπότε έχουμε 0-0 ισοπαλία. Όχι. Γιατί κύριε Φρόντο θέλετε να το γαμίσετε κάνοντας το αραβόνα με αυτό το δαχτυλίδι? Ξέρετε ότι είναι απαγορευμένο στις μέρες μας να χωράνε τέτοια μικρά καβλιά σε ένα δαχτυλίδι. Σκάσε ρε Πούστη! Τι κάνετε ρε? Μαλακά! Είσαι και πολύ Πούστη ρε! Αϊ γαμίσου! Θα το φάνε! Μη μαλάκας που είναι ο Πούστη! Κάθομαι κάτω. Κάθισε κάτω ρε μαλάκες, μη σας γαμίσω τίποτα. Είσαι και πολύ Πούστη ρε! Δεν μπορώ μία να γαμίσω πάλι μαλάκα. Σκάσε ρε Πούστη! Εγώ ο σοφός γέρος γαμάω. Εγώ θα γαμίσω το δαχτυλίδι και το Σάουρον. Όχι, διαφωνώ, εγώ θα το γαμίσω. Και πες όχι και να πας και την ψωλή σου από όχι μαλάκα. Εδώ πέρα εγώ κάνω κουμάντο και κανένας άλλος. Όχι ο κολόγερος με το μικρό ψωλάκι το κύψιμο. Ακούτε? Ακούς κοριτσάκι? Αυτή εκεί η κολοπουτανίτσα θέλει να γαμίσει τον Σόρον. Ενώ εγώ έχω την ικανότητα. Ακούς? Εγώ είμαι χρησμένος για αυτό το πράγμα και κανένας κολόγερος. Παραλογίζεσαι, παλιό Πούστη. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Ο Σάουρον έχει μικρό κόλλο. Τι νομίζεις? Μια μικρό κόλλο έχει μεγάλο στόμα όμως. Και χωράει πολλά πράγματα το στόμα. Μαλακά. Σκάτα. Είσαι και πολύ Πούστης, Εγώ θα έχω στο ωραίο μου πούτσο στον κόλλο του Σάουρον. Εσύ. Πλάκα μου κάνεις. Εσύ. Το Σάουρον. Είσαι κανένα πρόβλημα ρε Πούστη? Το ωραίο μου σωτικό πουτσάκι θα το έχω στον κόλλο του Σάουρον. Όχι ρε μαλάκα. Άντε σκάσε. Καλά σου λέει σκάσε, γιατί μία ψώνη είσαι. Όσο για σένα, η σουλάρα μου περνάει τη δικιά σου για 2 πόντες. Πούστη, βάστατε. Λοιπόν, εμείς οι μαλάκες. Σκαστώ ρε Πούστιδες. Εγώ θα πάω να γαμίσω το κοραλάκι. Θα τους φύνω το ωραίο μου σωτικό πουτσάκι με τον κόλλο. Σε μαλάκα. Θα το γαμίσω με το κόλλο μου. Αν δεν γαμίσω και σε όλο Πούστη. Ρε μαλάκα! Του πουστικό τσεκούρι σου ρε Πούστη να είναι. Θα πάει θα το χώσω στον κόλλο σου ρε μαλακισμένε. Αρχιβόγα με πουστάρα. Στο κόλλο έρεμπορ σου πάει ο Πούστη. Εδώ όλοι οι μαλάκες έχουμε συγκεντρωθεί. Θέλετε να πάω εγώ, ο κολόγερος Ένροντ. Ωραία μαλάκα μου. Έχω ένα ωραίο ξωτικίσιο πούτσο που το χάνω μόνο στον κόλλο της κόρης μου. Είστε όλοι μαλάκες, αι καμηθείτε που... Σε ενδιαφέρομαι εγώ για την κόρη σου, αλλά και για το δαχτυλίδι. Εντάξει, αλλά άμα δεν θέλετε τον πούλο, καταλάβετε. Όλα και όλα. Όπου υπάρχει κλανιά, υπάρχει και πορδί. Γι' αυτό άσετε. Εντάξει. Έτσι δεν είναι? Τι κοιτάς το Πούστη εσύ? Τίποτα δεν έχεις. Ψωλάκι μισό εκατοστό. Στο Σάιρ είναι πλην 5 μέτρα. Αλλά εδώ πέρα είναι 0 εκατοστό. Μ' ακούς που σου μιλάω? Και έχω πείρα εγώ. Από αράπηδες. Εσείς δεν έχετε καθόλου μα καθόλου πείρα. Μαλάκα, ποιος νομίζεις είσαι? Η Άργο είναι δική μου μουνάρα. Όχι γαμίσου Πούστη, κάτι ξεροστατικό. Σαν δεν συγχωρείτε, αλλά δικιά μου είναι μουνάρα.
Σηκώνω ξωτική και κολονάνε. Έχουμε συγκεντρωθεί εδώ και να γαμίσουμε τον Σάουρον. Όχι να γαμάμε κοριτσάκια. Μαλάκες! Τι λέτε τώρα! Αγαμίσου! Σκάστε όλοι με που στείλω εγώ να πάω! Εγώ θα γαμίσω τον κόλλο του Σάουρον! Σκάστε όλοι! Μπορεί να έχω μικρό πουτσάκι, αλλά ξέρω να γαμάω κοριτσάκια. Αλλά μην ξεχνάμε την αποστολή μας. Ήρθαμε για να γαμίσουμε τον Σάουρον. Και αυτό θα κάνουμε. Θα πάω εγώ να τον γαμίσω. Θα του ξεσκίσω την κολότρυπα. Συμφωνώ μικρέ μου! Συμφωνώ! Και μπράβο σου! Θα σε βοηθήσω ξέρεις. Ναι! Μαλάκα μα θέλεις και να πονείς με μένα γάμα το κολαράκι μου. Θα δεχτώ το πούτσο σου. Θα σου βουλήσω το πούτσο και τα χέρια. Ναι, κι εγώ ρε μαλάκα. Κι εγώ είμαι εδώ. Κι εγώ θα σε γαμίσω. Δεν πάω πίσω, μπαίνω σε πειρασμό κι εγώ. Ξέρετε, είναι μεγάλος εραστής. Θα έρθω, δέχομαι την παρτούζα. Πάμε να το γαμίσουμε το Σάουρον. Θέλω να έρθω κι εγώ! Θέλω να έρθω κι εγώ! Λοιπόν, μολόκες μου! Το κανονίσαμε. Θα γαμίσει ο Φρόντο. Και μη θέλω να φέρει και μη θέλω να μαλάκες μου να δείτε εδώ πέρα. Και τη ίδια ξυπώντα στον δρόμο ερχόμαστε για την ουσία να την γαμίσουμε. Πες! Δεχόμαστε! Θα θες τον κόρφο του το μαλάκα μαζί σου ή εμάς που είμαστε μεγαλύτεροι εράστες στο site. Πήγατε γλύψτε καμιά μπανάνα καλύτερα παλιοπούστιδες. Στο διάλογο το κολόπεδα θα σας γαμίσω όλους.